Το πρότυπο δάσος Δυτικής Μακεδονίας συμβάλλει ουσιαστικά στην περιβαλλοντική εκπαίδευση καθώς και στη διαχείριση των φυσικών πόρων μέσα από δράσεις ευαισθητοποίησης, ενημέρωσης και συμμετοχής της τοπικής κοινωνίας. Έχουμε υλοποιήσει ως δίκτυο προγράμματα εκπαιδευτικά τα οποία απευθύνονται σε μαθητές και σε πολίτες σχετικά με τη διαχείριση, θα έλεγα, της βιοποικιλότητας, τη διατήρηση των δασικών οικοσυστημάτων καθώς και την προώθηση της κυκλικής οικονομίας. Παράλληλα, συμμετέχουμε σε δράσεις αναδάσωσης, ανακύκλωσης, ανάδειξης μονοπατιών, καθαρισμού δασικών περιοχών. Έχουμε υποβάλει προτάσεις σε ευρωπαϊκά προγράμματα και τέλος έχουμε αναπτύξει συνεργασίες με σχολεία, φορείς και εθελοντικές ομάδες για κοινές δράσεις περιβαλλοντικής ευθύνης. Το πρότυπο δάσος Δυτικής Μακεδονίας αναλαμβάνει και διοργανώνει σε τακτά χρονικά διαστήματα δράσεις για να ευαισθητοποιήσει όλο και περισσότερο κόσμο για τη φύση, την επαφή και τη σύνδεσή μας μαζί της και το περιβάλλον. Ο όρος forest bathing προέρχεται από τα Ιαπωνικά. Η ιαπωνική λέξη είναι Shinrin Yoku και κυριολεκτικά σημαίνει λουτρό στο δάσος. Ένα λουτρό όχι με νερό, ένα λουτρό μέσω των αισθήσεων. Το forest bathing περιλαμβάνει πρακτικές όπως το αργό περπάτημα, οι βαθιές αναπνοές, η παρατήρηση και κυρίως η ενσυνειδητότητα, η συνειδητή παρουσία μας στο χώρο. Μερικά από τα πολυάριθμα ωφέλη αυτής της πρακτικής είναι ότι μειώνει την κορτιζόλη, την ορμόνη του άγχους, αυξάνει τη δημιουργικότητα και τη συγκέντρωσή μας, ενισχύεται το ανοσοποιητικό μας μέσω των ουσιών που εκρίνονται από τα δέντρα, βελτιώνεται η ποιότητα του ύπνου και ενισχύεται η επαφή μας με την μεγάλη μητέρα φύση που με τη σειρά της φέρνει καλλιεργούνται τα αισθήματα της ευγνωμοσύνης, της γαλήνης και της χαράς της ζωής.